Et quelques années avant l'épisode du loukoum que je viens de vous raconter, j'étais allé le voir alors que je n'étais pas encore orthodoxe. Και αρκετά χρόνια πριν από αυτό το επεισόδιο για το οποίο σας μίλησα με τα παιδιά, με την επίσκεψή μου με τα παιδιά και τα λουκούμια, είχα πάει και τον είχα βρει πριν γίνω ορθόδοξος. À cette époque, moi-même et aussi quelques autres jeunes moines qui étaient avec moi et qui vivaient avec moi dans un petit monastère en France, nous désirions devenir orthodoxes. Εκείνη την εποχή μερικοί μοναχοί, νέοι μοναχοί οι οποίοι ζούσαν μαζί μου σε ένα μικρό μοναστηράκι στη Γαλλία και ήμασταν μαζί. Εγώ λοιπόν ο ίδιος με αυτούς τους μοναχούς είχαμε τη μεγάλη επιθυμία να ασπαστούμε την Ορθοδοξία. Diverses personnes que nous connaissions et un certain nombre d'orthodoxes d'origine russe surtout qui étaient en France, à qui nous demandions conseil, nous disaient « Oh écoutez, vous feriez mieux de rester catholique tout en aimant l'orthodoxie, en faisant connaître l'orthodoxie. » Σε πολλούς ανθρώπους τότε στη Γαλλία, στους οποίους αποταθήκαμε για να ζητήσουμε συμβουλή για το ποια διαβήματα να ακολουθήσουμε για να πραγματοποιήσουμε αυτή μας την επιθυμία, άνθρωποι ορθόδοξοι, συνήθως ρωσικής καταγωγής, στους οποίους αποταθήκαμε, μας είχαν πει, ξέρετε, θα ήταν ίσως καλύτερα να κρατήσετε την εκτίμηση και την αγάπη σας για την Ορθοδοξία, όμως να παραμείνετε καθολικοί, διότι θα κάνετε πολύ μεγαλύτερο καλό αν παραμείνετε έτσι. Des orthodoxes nous disaient, mais si d'autres catholiques font comme vous, retrouvent la foi orthodoxe tout en restant catholique, on peut espérer qu'un mouvement se dessinera dans l'Église catholique pour un retour alors d'un grand nombre vers l'orthodoxie. Πολλοί ορθόδοξοι τότε στη Γαλλία που είχαν υψηλές θέσεις μας λέγανε αν εσείς παραμείνετε καθολικοί, πολλοί άλλοι καθολικοί θα παραδειγματιστούν από εσάς για να επανέβρουν την ορθόδοξη παράδοση, τις πηγές των πατέρων και να επανέλθουν, να έρθουν πιο κοντά στην Ορθοδοξία και ίσως δημιουργηθεί με αυτόν τον τρόπο κάποιο κίνημα μέσα στην Καθολική Εκκλησία και να έρθουν πιο κοντά οι Ορθόδοξοι στην Καθολική Εκκλησία. Si vous devenez orthodoxe maintenant, vous causerez du trouble, vous causerez du scandale et vous nuirez aux relations entre nos deux églises, orthodoxes et catholiques. Αν όμως μας λέγανε γίνετε Ορθόδοξοι τώρα, θα δημιουργηθεί μεγάλη ταραχή και μεγάλο σκάνδαλο και θα χαλάσετε τις ήδη τετωμένες σχέσεις μεταξύ των δύο εκκλησιών μας, την Ορθόδοξη και την Καθολική. Je suis donc allé voir Père Paisios, qui à ce moment-là se trouvait au monastère de Souroti, de Thessalonique. Και βρήκα τον γέροντα Παΐσιο, ο οποίος εκείνη την εποχή ήταν στο μοναστήρι της Σουρωτής, στο γυναικείο μοναστήρι κοντά στη Θεσσαλονίκη. Et alors j'ai dit à Père Paisios le désir que j'avais, qu'avaient aussi les quelques moines qui étaient autour de moi en France, de devenir orthodoxe. Και εξήγησα τότε στο γέροντα Παΐσιο ποια ήταν η επιθυμία μου, όπως και η επιθυμία των νέων υποτακτικών μου, οι οποίοι ήταν στο μοναστήρι στη Γαλλία μαζί μου. Mais en même temps, je lui ai exposé aussi les raisons que même des orthodoxes en France nous donnaient pour que nous ne devenions pas orthodoxes, mais nous restions amis de l'orthodoxie au sein du catholicisme. Όμως ταυτόχρονα του εξήγησα και τη στάση όλων αυτών των Ορθοδόξων σύμβουλών μας, οι οποίοι μας λέγανε ότι ήταν καλύτερο να παραμείνουμε καθολικοί και να μην ασκαστούμε την Ορθοδοξία. Et chaque fois que j'exposais un de ces arguments à Père Paisios pour que nous restions catholiques, και κάθε φορά λοιπόν που έλεγα στο γέροντα Παΐσιο μια αφορμή για την οποία ίσως κατά αυτούς τους ανθρώπους τουλάχιστον θα ήταν καλύτερα να παραμέναμε καθολικοί, Père Paisios tapait sur la table en disant Alfina, Alfina, Alfina.
C'est une façon de voir toute humaine. Χτυπούσε ο γέροντας Παΐσιος με το χέρι του το τραπέζι, επαναλαμβάνοντας κάθε φορά ως απάντηση σε αυτές τις αφορμές ανθρώπινα. Δηλαδή ήταν ανθρώπινος αυτός ο τρόπος προσέγγισης μπροστά σε αυτή στην όθηση, την επιθυμία που είχαμε στην καρδιά μας. Et il m'a dit, Και μου είπε, puisque le Saint-Esprit vous a fait comprendre que la plénitude de la vérité, la plénitude du christianisme est dans l'orthodoxie, vous devez devenir orthodoxe sans tenir aucun compte des autres raisons qu'on vous donne. αφού λοιπόν το Άγιο Πνεύμα σας έχει δώσει να καταλάβετε μέσα σας ότι το πλήρωμα της αληθείας, το πλήρωμα της χριστιανοσύνης βρίσκεται στην Ορθοδοξία, τότε πρέπει οπωσδήποτε να προχωρήσετε και να μην σταθείτε σε όλες τις άλλες αφορμές που σας δίνουν. Et c'est en suivant son conseil que moi-même et mes compagnons avons pris la décision de demander à être reçus dans l'orthodoxie. Και είναι ακολουθώντας τη δική του συμβουλή εν τέλει που εγώ ίδιος και αυτοί που με ακολουθούσαν πήραμε την τελική απόφαση και ζητήσαμε να γίνουμε Ορθόδοξοι. À ce moment-là, je suis allé voir le père Basile de Stavronikita pour lui demander si lui-même envisageait, accepterait de nous recevoir dans les orthodoxes et en lien avec son monastère. Πήγα λοιπόν και βρήκα τον πατέρα Βασίλειο στις Ιεράς Μονής Σταυρονικήτα για να μιλήσω μαζί του και να του ζητήσω κατά πόσο θα μπορούσε αυτός να μας δεχτεί στην Ορθοδοξία, να μας βοηθήσει να σπαστούμε την Ορθοδοξία και να έχουμε κάποιο σύνδεσμο μαζί του, το δικό μας μοναστήρι με το δικό του. Donc Père Basile, qui à l'époque était à Sronikita, m'a répondu, mais ma communauté est encore très jeune, je ne pense pas qu'actuellement nous puissions à Stavronikita s'occuper de votre cas. Και μου απάντησε λοιπόν ο πατήρ Βασίλειος, δυστυχώς η αδελφότητά μου είναι πολύ νεαρή, είναι πολύ μικρή, τώρα ξεκινάει και μου φαίνεται ότι δεν έχουμε τη δυνατότητα να απαντήσουμε σε αυτή την αίτησή σας. Allez plutôt voir en Angleterre le Père Sophronie. Καλύτερα να πάτε στην Αγγλία να δείτε το γέροντα Σοφρόνιο. Et lui pourra probablement vous aider. Και μάλλον αυτός θα μπορέσει να σας βοηθήσει. Je suis allé voir Père Sophronie. Πήγα λοιπόν και βρήκα το γέροντα Σοφρόνιο. Mais lui m'a dit tout de suite, les lois anglaises sont telles actuellement que nous ne pouvons pas recevoir de moines étrangers et je ne peux pas m'occuper de vous si vous êtes en France. Μου είπε όμως ο γέροντας Σοφρόνιος ότι οι νόμοι τότε στην Αγγλία ήταν τέτοιοι που δεν θα μπορούσαν να δεχτούν στην αδελφότητά τους ξένους μοναχούς. Mais en même temps, Père Sophronie m'a accueilli avec beaucoup de bonté. Je connaissais déjà d'ailleurs, j'avais déjà eu bien avant une rencontre avec lui. Ήδη γνώριζα βέβαια τότε τον γέροντα Σοφρόνια από πολύ παλιά. Δεν ήταν η πρώτη φορά που τον συναντούσα και ενώ δεν μπορούσε στην πραγματικότητα να μας υποδεχτεί, να έρθουμε, να εγκατασταθούμε στο μοναστήρι του ο γέροντας Σοφρόνιος, παρόλα τα αυτά μου μίλησε πολύ πατρικά και με μεγάλη εγκαρδιότητα. Alors, avec deux de ces moines qui vivaient avec moi, je suis allé à ce moment-là à Athènes. Je suis reparti à Athènes. Και μετά από αυτό λοιπόν, αφού δεν μπορούσε να μας δεχτεί ο γέροντας Σοφρόνιος, ξανά έφυγα από το μοναστήρι μου με 2 νέους μοναχούς μου και πήγαμε στην Αθήνα. En demandant au Seigneur de nous guider et de nous faire trouver la personne qui pourrait vraiment nous aider. Και προσευχόμασταν στον Θεό να μας καθοδηγήσει και να μας βοηθήσει να βρούμε το πρόσωπο που θα μπορούσε να μας βοηθήσει να ενταχθούμε στην Ορθοδοξία. Et un jour, nous étions dans la librairie de l'Apostolique Diaconia à Athènes. Και μία μέρα πήγαμε στο βιβλιοπωλείο της Αποστολικής Διακονίας στην Αθήνα. Nous avons rencontré dans cette librairie un prêtre orthodoxe italien. Και εκεί συναντήσαμε έναν Ιταλό Ορθόδοξο ιερέα.
Nous lui avons un petit peu raconté notre histoire, dit notre désir de devenir orthodoxe. Του διηγηθήκαμε λοιπόν την ιστορία μας, του είπαμε ότι είχαμε αυτή την επιθυμία να γίνουμε ορθόδοξοι. Et il m'a dit à ce moment-là, il y a en Grèce un homme qui peut vous comprendre et vous aider, c'est le père Emilianos, l'higoumène de Simonos Petra. Και μου είπε, υπάρχει μόνο ένας άνθρωπος στην Ελλάδα που μπορεί να σας καταλάβει και να σας βοηθήσει, είναι ο γέροντας Εμιλιανός της Σιμονόπετρας. Je connaissais déjà cette communauté qui était à cette époque-là installée depuis très peu de temps à Simonos Petra, parce que au cours de mon voyage en Grèce en 1971, j'étais passé au Grand Météore et à l'époque le père Emilianos s'y trouvait avec les premiers membres de sa communauté. Ήδη γνώριζα την αδελφότητα του γέροντος Εμιλιανού, διότι σε κάποιο προηγούμενο μου ταξίδι, το 1971, είχα περάσει από τα μετέωρα. Και η πρώτη αδελφότητα, τα πρώτα νέα παιδιά, η πρώτη υποτακτική του γέροντος Εμιλιανού, είχαν ξεκινήσει ήδη τη μοναχική του ζωή στο Μεγάλο Μετέωρο. Quelques années après, le père Emilianos, avec sa communauté, était parti au Moatos, occuper le monastère de Simonos Petra, où il n'y avait plus quelques anciens qui n'avaient plus la force de mener la vie monastique seuls. Από το Μεγάλο Μετέωρο, όπου περάσανε μερικά χρόνια, ο γέροντας Εμιλιανός έφυγε μαζί με την αδελφότητά του και πήγε και εγκαταστάθηκε στη Σιμονόπετρα, όπου δεν παρέμεναν πλέον παρά μόνο πολύ λίγοι ηλικιωμένοι μοναχοί. Et cette rencontre avec ce prêtre italien qui me conseillait de voir Père Emilianos a eu lieu, je crois, à peu près 2 ans après que Père Emilianos et sa communauté soient établis à Simonos Petra. Και αυτή η συνάντησή μου λοιπόν με αυτό τον Ιταλό ιερέα, ο οποίος με συμβούλευε να αποταθώ στο γέροντα Εμιλιανό, έγινε περίπου 2 χρόνια μετά από την εγκατέστηση του γέροντος Εμιλιανού με την αδελφότητά του στη Σιμονόπετρα. Je suis donc allé à Simonos Petra. Πήγα λοιπόν στη Σιμονόπετρα avec 2 des moines qui étaient avec moi en France. Με 2 από τους μοναχούς μου από τη Γαλλία. Et nous lui ont expliqué notre désir et notre problème. Και το εξηγήσαμε την επιθυμία μας και τον προβληματισμό μας. Et Père Emilianos nous a dit qu'il avait eu peu de temps auparavant comme une révélation intérieure, une illumination intérieure. Και ο γέροντας Εμιλιανός μας είπε ότι λίγο καιρό πιο πριν του είχε έρθει σαν κάποια εσωτερική πληροφορία, κάποια εσωτερική φώτιση. Et il avait entendu comme une voix lui disant dans son cœur, bientôt vous recevrez des moines étrangers qui viendront se joindre à votre communauté. Και είχε ακούσει σαν μια εσωτερική φωνή που του έλεγε μέσα στην καρδιά του, σύντομα θα υποδεχτείτε και ξένους μοναχούς οι οποίοι θα έρθουν και θα ενταχθούν στην αδελφότητά σας. Et Père Emilianos a accepté de nous recevoir. Και ο γέροντας Εμιλιανός δέχτηκε αμέσως να μας δεχτεί. À la fois pour que nous devenions orthodoxes. Ταυτόχρονα και για να γίνουμε Ορθόδοξοι dans son monastère, μέσα στο μοναστήρι του, εκεί να ενταχθούμε στην Ορθοδοξία. Et que nous recevions alors la tonction monastique orthodoxe également dans son monastère. Αλλά και για να γίνει η κουρά μας, η Ορθόδοξη κουρά μας στο μοναστήρι του. Et nous avons ainsi séjourné un certain temps auprès de lui. Και με αυτόν τον τρόπο μείναμε για αρκετό χρονικό διάστημα στη μονή εκεί της Σιμονόπετρας.